Πάμε. Για να δούμε που πάμε. Ελάτε, φύγαμε. Κούνια μπέλα κάνουμε. Μόνο εμείς εδώ, Εδώ δέστε δρόμο. Πάμε για τους καταράκτες. Για να δούμε, θα έχει νερό για τη γαλάζια λίμνη. Ο δρόμος δεν είναι και τόσο καλός, το βλέπετε. Είμαστε μες στο δάσος. Κάνεις λύκος, καμιά αρκούδα, κάτι της. Καφιδάκι. Εδώ είναι τώρα να σου έρθει κανένας. Να δω τι θα κάνεις, πού θα πας. Να πετάξουμε. Άντε. Χαλιά είναι, δεν πάει, Πάει, Παναγιά μου. Πάμε. Δεν κατέβεις. Άχω, δεν πάει. Δεν πάει. Ω Χριστέ μου. Βλέπετε τι τραβάω. Παναγία μου. Έλα και σιώσαμε. Πού βρίσκομαι καλέ, σαφάρι κάνω.